Βρισκόμαστε λοιπόν στα Βασιλικά και σήμερα έχουμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη Δεμερτζή, γνωστός και από την τηλεοπτική εκπομπή του Star, Κασορτράς, καθώς επίσης τον βοηθό του, τον Μιχάλη, και την πρόεδρο της κοινότητας Βασιλικών, την κυρία Μαρία Σοφού. Σήμερα λοιπόν ο κύριος Δεμερτζής θα μας παρουσιάσει ορισμένα όμορφα σημεία από τα όμορφα Βασιλικά. Μείνετε συντονισμένοι εδώ κοντά μας. Κύριε Δεμερτζή, δύο κουβέντες θα μας πείτε? Είναι καταπληκτικά τα Βασιλικά, όνομα και πράγμα. Και είμαστε χαρούμενοι εδώ στο νησί που έχουμε χωριά σαν τα Βασιλικά. Μπράβο Σίμω, να είσαι καλά, να στηρίζεις τα Βασιλικά. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Δεμερτζή. Κυρία Σοφού, πείτε μας δύο κουβέντες για την επίσκεψη του κυρίου Δεμερτζή εδώ στα Βασιλικά. Είμαστε και εμείς πολύ χαρούμενοι που ο κύριος Δεμερτζής, ένας δημοσιογράφος που αγαπάει πολύ από ό,τι βλέπουμε τα παραδοσιακά. Δεν είμαι δημοσιογράφος εγώ. Έχω το παλαιό πουλίο και κάνω την τρέλα μου. Αυτό που κάνω μπορεί να μην είναι, όχι. Αυτό δεν είναι δημοσιογραφική κάλυψη. Είναι κάλυψη το παράξενο, το ιδιαίτερο και του τόπου μου. Αγαπάμε τον τόπο μας όλοι εδώ. Ο κύριος Δεμερτζής, να πούμε σε αυτό το σημείο, ότι αναδεικνύει πάντοτε το νησί μας, τις ομορφιές του νησιού μας, όποτε του δοθεί ευκαιρία, στην μεγάλη αυτή τηλεοπτική εκπομπή Κασορτράς μέσα από τη συχνότητα του Star, και τον ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. Να είστε καλά κύριε Δεμερτζή. Και η κυρία Σοφού, θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο? Είμαστε ακόμα λοιπόν πιο χαρούμενοι που έχουμε ανθρώπους που αγαπάνε τα χωριά μας, που τα επισκέπτονται και τα αναδεικνύουν με όμορφο τρόπο. Και έχουμε και το Λισβοριανό εδώ πέρα, το Συγχωριανό θα λέγαμε, το Μιχάλη. Μιχάλη, εσύ τι έχεις να μας πεις? Έχω να πω ότι τα χωριά μας έχουν ανάγκη από αυτού του είδους τη διαφήμιση. Είναι πολύ σημαντικό να το τονίσουμε για να μπορέσουν με αυτόν τον τρόπο και να μείνουν οι νέοι εδώ ή να επιστρέψουν πίσω, γιατί έχουν πάρα πολλές ευκαιρίες να αναδείξουν. Εδώ έχουμε και εγγονούς. Ποιος ήταν ο εγγονός? Ποιος ήταν ο παππούς? Δημήτρης. Αυτός τι έκανε εδώ? Είχε ταμάρι και έφτιαχνε σπίτια. Ωραία. Κοιτάξτε τι έργο τέχνης. Κοιτάξτε τι έργο τέχνης. Μήπως το χαλάσαμε, το περνάει και όλους και έτσι. Μίλα κανονικά. Κοιτάξτε τι έργο τέχνης. Αυτά εδώ έχουμε και το σύμβολο του Σταυρό. Από ό,τι λέει είναι χατζέλια. Δηλαδή χατζίδες. Πάει φαίνεται στο χατζηλίκι. Από τέτοια μέτρα. Είπαμε. Πού βρίσκομαι? Σας είπα Βασιλικά, σε ένα καφενείο ειλικρινά ιδιαίτερο, παραδοσιακό. Εδώ η μαμά μαγειρεύει και η κόρη είναι μαζί. Η μία καλύτερη από την άλλη. Και αν γευτείτε τους μεζέδες θα τρέχουν τα σάλια σας. Μυρωδιές, τρέλα. Είπαμε Βασιλικά, Λέσβος. Το που μου έκανε εντύπωση είναι αυτό εδώ το κάδρο. Είναι το προηγούμενο ιδιοκτήτη. Τα αντικείμενα που χρησιμοποιήσει, το βρύκι, το εξιστική του μηχανή, το κομπολόι, το ρολόι, τις φωτογραφίες. Αυτό. Ήταν και Πασοκτής, έχει τη σφραγίδα του Πασόκ. Πραγματικά εκεί πάνω είναι. Εγώ σας δείχνω πράγματα που έχουν τρέλα. Τα Βασιλικά έχουν αρκετά καφενεία, έτσι. Ένα είναι από αυτά. Διατηρηθέα, παλιά. Και εδώ ερχόσαστε, περνάτε ωραία. Και είναι τρέλα. Κοιτάξτε αυτόν τον πίνακα, τον είχαν όλα τα καφενεία τότε. Μια πολύ ωραία γραβούρα του 1950. Τα πιο παράξενα πράγματα σας δείχνω. Βασιλικά, στο χαμάμ. Ένα πράγμα το οποίο είναι να τρελαίνεσαι. Πόσοι ξέρουν στη Λέσβο ότι υπάρχει χαμάμ στα Βασιλικά? Φυσικά δεν είναι σε μια καλή κατάσταση, γιατί ίσως δεν ξέρουν αυτοί που πρέπει να ξέρουν ότι αυτά τα στολίδια πρέπει να τα έχουμε και να τα δείχνουμε στον κόσμο, να δει τι είναι η Λέσβος, τι είναι τα Βασιλικά, τι είναι τα χωριά μας. Κύριε Δεμερτζή, πώς το βλέπεις το χαμάμ? Καταπληκτικό.
Ειλικρινά στεναχωριέμαι, γιατί αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να μένουν έτσι στην εγκατάλειψη και στην καταστροφή. Άμεσα. Το μακρύ σοκάκι στα Βασιλικά. Στην ανταλλαγή οι άνθρωποι που άφησαν. Αυτό ήταν το σπίτι του γιατρού. Όσοι περάσαν την πόρτα αυτή που πόναγε κάτι και ο γιατρός τους απάλυνε τον πόνο. Αυτός ο γιατρός έφυγε πια, δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο το σπίτι. Τώρα υπάρχουν άλλα πράγματα, ιατρία, νοσοκομεία, ιστορίες. Αλλά δυστυχώς αυτός ο γιατρός που γιατρεύε το χωριό δεν υπάρχει. Ειλικρινά, είναι σπίτι φανταστικό. Κοιτάξτε, και τα Βασιλικά. Εγώ θα σας δείξω την επιγραφή για να καταλάβετε το μήνυμα που ήθελε να περάσει. Αυτό εδώ, τον πλούτο σας δείχνω στο νησί μου, στη Λέσβο. Να ξέρετε ότι η Λέσβος είναι το κάτι άλλο και τα Βασιλικά επίσης. Εγώ θα σας δείξω και μια λεπτομέρεια εδώ στα Βασιλικά. Κάτι μοναδικό, δεν θα το συναντήσετε πουθενά. Έχει πάνω ένα αλογάκι τσανάκαλε. Ξέρετε, από το τσανάκαλε της Μικράς Ασίας. Αυτό είναι κάτι μοναδικό, για μένα με εντυπωσιάζει. 1903, έτσι. Και το αλογάκι πάνω είναι κάτι αλήθεια. Δεν πιστεύω το έχει δει κανένας. Αυτό που σας δείχνω. Ο κύριος Δεμερτζής στην Εκκλησία των Βασιλικών. Είμαστε στα Βασιλικά, στην Εκκλησία Γενέσια της Θεοτόκου. Εγώ σας δείχνω με ευλάβεια το ναό, ένας παλιός ναός, καταπληκτικός, που έγινε ανακαίνιση, συντηρημένος, με έναν νέο παπά, έναν νέο δάσκαλο εδώ, που εγώ πιστεύω ότι επιτελεί χρέος σοβαρό. Έχουμε έρθει λοιπόν στο Δημοτικό Σχολείο των Βασιλικών μαζί με τον κύριο Δεμερτζή. Ο κύριος Δεμερτζής, ο οποίος πραγματικά προβάλλει το νησί μας, προβάλλει τις ομορφιές του νησιού μας, προβάλλει όμως και ορισμένα πράγματα που πρέπει να γίνουν, όπως αυτό εδώ. Σας δείχνω ότι με εντυπωσιάζει, αλλά και με λυπεί κιόλας. Ένα στολίδι. Είπαμε, είμαι στα Βασιλικά. Μια βόλτα εδώ και αυτό με λυπεί αφάνταστα. Ο σεισμός τότε που έγινε στη Βρύσα. Το 2017 έγινε ο σεισμός. Αυτό το πράγμα εγώ με λυπεί πολύ. Ξέρετε γιατί? Γιατί είναι ένα στολίδι. Εδώ μάθαν πολλοί άνθρωποι γράμματα και άνθρωποι ιδιαίτεροι. Δεν πρέπει να είναι σε αυτή την κατάσταση. Γιατί? Δεν είναι ότι είναι σε αυτή την κατάσταση γιατί δεν έχουμε σχολείο. Είναι σε αυτή την κατάσταση γιατί περνάει από εδώ, είναι ο κεντρικός δρόμος που περνάνε χιλιάδες άνθρωποι για Πολυχνήτο, για Βατερά, για Βρύσα και έχουν αυτή την εικόνα. Ποιος δέχεται να έχει μια τέτοια εικόνα τόσα πολλά χρόνια? Ήθελα να ξέρα, ειλικρινά. Σίγουρα τα βιντεάκια τα βλέπουν πολλές χιλιάδες κόσμος αυτά. Μήπως κάποιος από αυτούς που έχει ένα ενδιαφέρον και πρέπει να κάνει κάτι γι' αυτό δει το βιντεάκι και έχουμε κάνει δουλειά σοβαρή? Εγώ ρωτάω. Αυτός ήταν ο κήπος του σχολείου και από ό,τι μου λέει η πρόεδρος εδώ της κοινότητας του χωριού, μου είπε ότι εδώ ήταν ο κήπος που παιδιά βάζαν λουλούδια και ερχόταν, είχαν ζουμπούλια, χίλια. Κοιτάξτε λοιπόν η εγκατάλειψη τι κάνει. Στεναχωριέμαι. Αυτό το βίντεο δεν είναι χαρούμενο, είναι λίγο στενάχωρο γιατί δείχνουμε την εγκατάλειψη, αλλά πρέπει να τα δείχνουμε. Μερικοί άνθρωποι που πρέπει να ενδιαφερθούν, να ασχοληθούν με αυτά, να κάνουν έργο. Είπαμε. Βρισκόμαστε στα μεταλλεία των Βασιλικών μαζί με τον κύριο Δεμερτζή και την πρόεδρο της κοινότητας Βασιλικών. Να λοιπόν τα παλιά τους γραφεία.
Πάμε και μέσα να δείτε. Ένα ρεπορτάζ από το lesvostv.gr. Ο κύριος Δεμερτζής βλέπει εδώ πέρα την εγκατάλειψη. Δυστυχώς. Θα δούμε και λίγο παρακάτω και άλλα σημεία. Πάμε από πάνω τώρα. Λοιπόν, από εδώ βλέπετε. Είμαι στα μεταλλεία, στα βασιλικά. Εδώ, αυτά όλα που βλέπετε έτσι, σε τέτοια εγκαταλείψη, αυτά τα κουτιά, ήταν τα καρότα που βγάζουν τα δείγματα από μέσα. Δηλαδή, εδώ είναι ένα δείγμα τώρα, τι πέτρωμα είχε, τι πορσελάνη είχε, αυτά που παίρνουν από εδώ. Όλα αυτά, εδώ βλέπετε τα κουτιά εγκαταλειμμένα, πόρτες σπασμένες. Ήθελα να ξέρω, γεώτρηση. 1930. Νούμερο 7. Τώρα συζητάμε για ιστορία μεγάλη του νησιού και της περιοχής. Είναι αυτή η κατάσταση εδώ. Να, από πάνω, διάβαζε από εκεί, πάνω, τούτο, πιο καθαρά πήγαινε. Είμαστε στα μεταλλεία μαζί με τον κύριο Δεμερτζή και την πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, την κυρία Μαρία Σοφού. Θα μας πούνε δύο πράγματα για τα μεταλλεία η πρόεδρος και θα μας πει ο κύριος Δεμερτζής ως παλαιοπόλης και γνώστης γενικότερα τέτοιων ζητημάτων. Εγώ έχω να πω, φίλες μου, ότι αυτό είναι ένα καταπληκτικό, για μένα εντυπωσιακό. Κοιτάξτε, αυτή είναι η πορσελάνη. Αυτό το πράγμα ήταν το μετάλλευμα που βγάζαν και στέρνανε στη Γαλλία. Και εμείς αυτή τη στιγμή πατάμε τώρα πάνω σε καρότα που έβγαλαν άνθρωποι δουλειά πολύ μαρκαρισμένα εποχή 1930, 40, 50, 60. Πράγμα, το 60 δεν πιστεύω, γιατί είχε διαλυθεί όλη η ιστορία. Ξαναλειτουργήσε, ναι. Αλλά σήμερα γιατί βρίσκεται αυτή η κατάσταση? Δηλαδή ποιος είναι αυτός ο οποίος είναι ιδιοκτησία, τι είναι? Εγώ λέω είναι πλούτος και πρέπει να το δούμε ξανά όλο αυτό το σκηνικό από την αρχή. Κυρία Σοφού, θέλετε να μας πείτε και εσείς δύο λόγια για εδώ αυτή την κατάσταση εδώ? Μας μίλησε ο κύριος Δεμερτζής, που είναι η ειδικότητά του το παρελθόν, και μας εξήγησε πόσο σημαντικά είναι όλα αυτά. Πρέπει λοιπόν να το δούμε κάτω από άλλο πρίσμα και να φτιάξουμε πράγματα. Ένας χώρος επισκέψιμος. Χρειάζεται αυτό το κτίριο, είναι καταπληκτικό. Στόχο, ναι, για να έρχονται να βλέπουν το παρελθόν. Να έχει ένα κηλικείο, να καθίσει κάποιος με τραπεζάκι, ναι, να απολαύσει αυτό το ωραίο τοπίο, το καταπληκτικό. Είναι κάτι το οποίο μοναδικό. Τέτοια πράγματα θέλουμε εδώ στο νησί μας. Αυτή την τρέλα θέλουμε. Θέλουμε να δημιουργήσουμε πράγματα που θα έρχεται ο άλλος και θα τρελαίνεται. Για, σε παρακαλώ ρε Σίμω, δείξε μια έτσι εκεί με την κάμερά σου εδώ το τοπίο, τι ωραίο τοπίο είναι. Δηλαδή αυτά τα πεύκα, αυτή η μορφιά. Μέσα στο δάσος είναι κάτι μοναδικό. Λοιπόν, πού να ξαναχτίσει αυτό το πράγμα, Μαρία?